Σύμφωνα με το πρόγραμμα θα κάνουμε μία μικρή παρουσίαση και επίδειξη, καλύτερα το ζωντανό κομμάτι, Νίκο, έτσι, όχι το θεωρητικό, έτσι. Να δείξουμε λίγο την εφαρμογή των νέων προϊόντων και μετά το διάλειμμα θα έρθουμε να δούμε την ελληνική έκδοση με την ελληνική αναγνώριση χαρακτήρων και κάποια συμπληρωματικά πράγματα τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά όσον αφορά δηλαδή τα ίδια τα μαθήματα. Όχι αυτά τα οποία θα φτιάξετε μέσω του λογισμικού, αλλά αυτά τα μαθήματα τα οποία είναι διαθέσιμα για σας. Λοιπόν, η διαδραστική εκπαίδευση έχει το πλεονέκτημα ότι ο μαθητής καλείται να συμμετέχει στο μάθημα είτε κρατώντας το πενάκι και έρχεται στον πίνακα και επικοινωνεί και αντιδράει στο μάθημα, είτε μέσω του pad. Όλα όμως τα μαθήματα δεν μπορεί να είναι διαδραστικής μορφής, αλλά υπάρχουν και πράγματα τα οποία κάποιος έχει κάποιο έντυπο το οποίο θέλει να το παρουσιάσει, κάποιο υλικό που το φωτογραφίζει εκείνη τη στιγμή, υπάρχει κάποιο πείραμα που θέλει να κάνει και γενικά να δείξει πράγματα τα οποία δεν είναι έτοιμα μέσω του διαδραστικού πίνακα και αυτά μπορούν να γίνουν μέσω της κάμερας. Λοιπόν, ας δούμε λοιπόν τη χρήση της κάμερας σε απλά παραδείγματα όσον αφορά να έχουμε ένα βιβλίο το οποίο έχει κάποια πράγματα ή κάποιος που θέλει να φτιάξει ένα συγκεκριμένο πείραμα κάνοντας μία επίδειξη. Έχουμε φέρει ένα βιβλίο μαθηματικών γυμνασίου. Ωραία. Μπορούμε να δούμε αυτό. Λοιπόν. Να πούμε, ναι. Για την κάμερα το Mimio View πρώτα. Ναι. Okay. Μπορώ να το χρησιμοποιήσω πάνω από τον πίνακα, τα slide αυτά, απλώς θα κάνω το λεγόμενο calibration της προβαλλόμενης επιφάνειας, το οποίο θα το δούμε και μετά, όταν μιλήσουμε για το λογισμικό του Mimio Studio στο διαδραστικό πίνακα. Λοιπόν, όχι, Δημήτρη. Άλλαξε τον. Λοιπόν, το Mimio View είναι αυτή η κάμερα, όπως μας την παρουσίασε και η Μίνα προηγουμένως, που συνδέεται πάρα πολύ εύκολα με ένα καλώδιο USB με τον υπολογιστή. Χρησιμοποιεί το λογισμικό του και του διαδραστικού πίνακα το Mimio Studio, που είναι πολύ εύκολο στη χρήση και θα το δούμε τώρα αμέσως. Και μπορούμε να έχουμε και high resolution φωτογραφίες και autofocus, όπως λέμε. Μία σύνδεση USB μόνο. Έχουμε 4 εύχριστα κουμπάκια πάνω που μας κάνουν όλη τη δουλειά. Έχουμε την κάμερα η οποία μετακινείται ανάλογα με το περιεχόμενο, που είναι το περιεχόμενό μας, πάρα πολύ εύκολα, και κάνει και autofocus. Και έχουμε 2 πλαϊνά φώτα για να φωτίζουν το αντικείμενό μας, προκειμένου να έχουμε καλύτερη ποιότητα εικόνας. Να το δούμε λίγο στην πράξη. Πάτησα ένα κουμπάκι πάνω από την κάμερα, μας ανοίγει αυτόματα τον λογισμικό μας και ακριβώς από κάτω έχουμε βάλει ένα βιβλίο, τη σελίδα ενός βιβλίου, και μας το προβάλλει πάνω στον πίνακά μας ή πάνω στην οθόνη προβολής. Okay. Κάνει autofocus από μόνο του και μπορώ να κάνουμε μεγένθηση ή σμίκριση της εικόνας πάρα πολύ απλά. Μπορώ, αν θέλω να αλλάξω σελίδα, να παγώσω την εικόνα μου και να γυρίσω σελίδα, και όταν την επαναφέρω να είμαι στην δίπλα ακριβώς σελίδα που έχω επιλέξει. Μπορώ να πάρω ένα κομμάτι του βιβλίου επιλέγοντάς το. Για παράδειγμα, μπορώ να θέλω εγώ αυτή την άσκηση, να την επιλέξω. Την έκανα αυτή τη στιγμή copy, και αν ανοίξω το περιβάλλον του διαδραστικού πίνακα, κάνοντας paste, να μου την κάνει μέσα επικόλληση και να μπορέσω να τη μεγενθύνω. Οκ. Να ξαναγυρίσουμε εκεί που ήμασταν.
Okay. Δείχνουμε το βιβλίο, μπορούμε να κάνουμε και άλλα παραδείγματα με άλλα αντικείμενα. Μαρία. Βασικά αυτό που θα θέλαμε να δείξουμε είναι ότι μπορούμε να κάνουμε κάποιο βιντεάκι, ίσως στη βιολογία όταν ανοίγουμε κάποιο βατραχάκι ή οτιδήποτε και συνήθως το κάνει ο καθηγητής στην έδρα και όλα τα παιδιά έρχονται πάνω για να προσπαθήσουν να δούνε. Με αυτή την περίπτωση μπορούμε να το κάνει ο καθηγητής του και να το βλέπει όλη η τάξη πολύ εύκολα, χωρίς κανένα πρόβλημα. Και εγώ αυτή τη στιγμή το μόνο που κάνω είναι λίγο να κινήσω τα χέρια μου, φτιάξω κάτι με πλαστελίνη, ώστε να δείτε αυτό το βίντεο και θα το κάνουμε και record. Δεν κάνω κάτι ιδιαίτερο, απλά ήθελα να δείξω την κίνηση. Κάνω στην ουσία ένα κεφαλάκι πάνω σε μία μπαλίτσα και φτιάχνω ένα ανθρωπάκι, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Απλά ήθελαμε να δείξουμε την κίνηση στην κάμερα. Στην ουσία ηχογραφούμε ή μάλλον βιντεοσκοπούμε το πείραμα της Μαρίας, ευτυχώς δεν είναι βάτραχος, και μετά μπορούμε να το ξαναδούμε. Άρα εσείς βέβαια στη δική σας λογική του δάσκαλου, του καθηγητή, κάποιο βατραχάκι ή οτιδήποτε και συνήθως το κάνω καθηγητή στην καθηγητής του και να προβλέπει όλη η Και όπως βλέπετε εκτός από την εικόνα έχω καταγράψει και τον ήχο. Ιδιαίτερα, απλά ήθελα να δείξω την κίνηση, κάνω στην ουσία. Που μπορώ να το ξαναδείξω, να το ξαναδείξω, να το ξαναδείξω, να το δουν τα παιδιά. Πάνω σε μια μπαλίτσα, Και μπορώ να το αποθηκεύσω ως βίντεο. η ποιότητα στον projector χαλάει. Η αλήθεια είναι η ποιότητα που βλέπετε στη Στο PC στιγμή. μας έχουν πολύ καλύτερη. Ναι, άμα το δείτε στο PC είναι πάρα πολύ καλύτερη η ποιότητα. Σε κάποιο διάλειμμα μπορείτε να το δείτε. Okay. Και μπορώ να το αποθηκεύσω σαν αρχείο βίντεο. Άβη. Άβη. Άβη, ναι, είναι βίντεο, αρχείο βίντεο Άβη μόνο. Okay. Επομένως, είδαμε μία χρησιμότητα, ο κάθε δάσκαλος καθηγητής έχει διάφορα στο μυαλό του, αλλά είναι μία χρησιμότητα της κάμερας, η οποία δεν είναι απλή κάμερα εγγράφων, και αυτό θέλαμε να δείξουμε, ότι είναι μία κάμερα διαφόρων αντικειμένων και καταγραφής κίνησης, που σημαίνει και βίντεο. Έχει κάποιες ορισμένες εφαρμογές. Να προσθέσω απλώς ότι μαζί σας δίνετε και ένα εξάρτημα, το οποίο μπορώ να το προσαρμόσω πάνω στην κάμερα. Και να δείξω, να δείξω ένα πείραμα από ένα μικροσκόπιο, για παράδειγμα. Αυτή εδώ τη συσκευή. Μπαίνει πάνω στην τώρα κάμερα. Έχει κάνει autofocus και επομένως δηλαδή βλέπετε την ποιότητα της εικόνας όταν το αφήσουμε πολύ καλή. Ναι, πρέπει λίγο να δεν χρειάζεται να το... Λοιπόν,